Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Λεφτά ξέρουμε ότι βρίσκονται και για τον πολίτη όταν υπάρχει η πολιτική βούληση, και αυτή την πολιτική βούληση εμείς το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα την έχουμε. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Συγγνώμη, εγώ που παίρνω το 220, πώς θα ζήσω, μπορώ να μάθω? Όχι, με 220 δεν θα ζήσετε. Αυτό μας δίνεται. Θέλουμε να φτάσουμε το βιωτικό επίπεδο της Ευρώπης, το μέσο όρο που υπάρχει στην Ευρώπη, στο τέλος της δεκαετίας. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Για πρώτη φορά από τη δημιουργία του νεοελληνικού κράτους, τα δημόσια οικονομικά έχουν τεθεί υπό έλεγχο. Για πρώτη φορά δεν έχουμε ένα πρόβλημα που ταλάνιζε για χρόνια το ελληνικό κράτος, το πρόβλημα του προϋπολογισμού. Πάψαμε επιτέλους να ζούμε με δανεικά. Όχι, δεν διάβασα το μνημόνιο εκείνη την εποχή, γιατί απλούστατα είχα άλλες υποχρεώσεις και είχα άλλα καθήκοντα. Και πώς υπογράψατε, κύριε Υπουργέ, με συγχωρείτε για αυτό που λέτε, είναι πολύ σοβαρό. Υπογράψατε ένα κείμενο που δεσμεύει τη χώρα στους αιώνες των αιώνων να μην, και μας έφτασε στο χάλι που ζούμε σήμερα και λέτε ότι δεν το διαβάσατε. Πώς το λέτε έτσι απλά? Πώς θα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος? Είναι αυτοί, σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Ο Σιμίτης με τον Παπαδήμο στην Τράπεζα της Ελλάδος κάναν άγια που μας βάλαν στην ΟΝΕ. Και εμείς που σηκώσαμε αυτόν τον σταυρό του μαρτυρίου με τα όσα αναγκαστήκαμε να ψηφίσουμε για να σώσουμε τη χώρα και το λαό από την καταστροφή και την επιστροφή στη δεκαετία του 50. Μη μας σώσετε άλλο. Έλεος. Φτάνει τόσο σώσιμο ένα χρόνο τώρα. Υπάρχουν όρια. Η κρατική μηχανή πρέπει να δουλέψει. Δεν μπορεί να καταλαμβάνεται το γενικό λογιστήριο του κράτους, η Γενική Γραμματεία Πληροφορικών Συστημάτων, το Εθνικό Τυπογραφείο, ο κρατικός ραδιοτηλεοπτικός σταθμός. Αυτά δεν είναι πιέσεις, δεν είναι απεργίες. Αυτά είναι αμφισβήτηση της καρδιάς της δημοκρατίας. Και η δημοκρατία πρέπει να αμήνεται στο όνομα της νομιμότητας και στο όνομα του εθνικού συμφέροντος. Να λαμβάνετε, κύριε Πρόεδρε, την Προεδρία της Ελληνικής Δημοκρατίας για μία πενταετία όπου θα σημειωθούν σημαντικά γεγονότα και εξελίξεις. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση θα προωθηθεί με την ψήφιση ενδεχομένως και της συνταγματικής συνθήκης. Τα εθνικά σύνορα και ένα μέρος της εθνικής κυριαρχίας θα περιοριστούν χάρη της ειρήνης και της ευημερίας και της ασφάλειας στη διευρυμένη Ευρώπη. Τα δικαιώματα του ανθρώπου και του πολίτη θα υποστούν μεταβολές, καθώς θα μπορούν να προστατεύονται, αλλά ίσως και να παραβιάζονται από αρχές και εξουσίες πέραν των γνωστών και καθιερωμένων. Και πάντως η δημοκρατία θα συναντήσει προκλήσεις και θα δοκιμαστεί από ενδεχόμενες νέες μορφές διακυβέρνησης. Να τηρώ το Σύνταγμα και τους νόμους. Να τηρώ το Σύνταγμα. Όταν ανέλαβε το ΠΑΣΟΚ τη διακυβέρνηση της χώρας, διαπίστωσε ότι η μόνη εναλλακτική επιλογή που είχε ήταν να προσφύγει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τι ακριβώς συμβαίνει? Εξετάζετε εσείς ως κυβέρνηση να προσφύγετε μόνοι σας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, χωρίς την δικιά της πρωτοβουλία? Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχει περίπτωση ούτε να φύγουμε από το ευρώ, ούτε να προσφύγουμε στις ανάγκες αυτές, όπως είπατε, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δεν το έχουμε ανάγκη. Δεν το έχουμε ανάγκη. Si en fait, je dis, on exagère un peu d'ailleurs, quand le FMI est venu, on a bouclé ça en 15 jours, on a bouclé en 15 jours, parce qu'on avait quand même fait du travail avec les Grecs pendant les mois précédents, même si on l'avait fait de façon souterrain, tout ça parce que les Grecs, eux, souhaitaient l'intervention du FMI, même si Papandréou, pour des raisons politiques, disait pas ça, mais depuis le début, m'avait téléphoné très tôt, m'avait téléphoné au mois de novembre-décembre 2009, en disant on a besoin d'aide, quoi. Et c'est vrai qu'il avait très bien conscience de ce qu'il avait besoin d'aide. Δουλέψανε υπόγεια όλο αυτόν τον καιρό. Δεν έγινε δηλαδή μέσα σε 15 μέρες. Είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση
την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Τώρα μάλιστα συζητιέται όχι απλά νέα επικαιροποίηση του μνημονίου που γράψατε πέρσι, συζητιέται μνημόνιο 2 που θα κρατήσει πολύ περισσότερο και που θα έχει πολύ αυστηρότερες δεσμεύσεις πολιτικής. Εμείς σας το λέμε ευθέως ότι όπως απορρίψαμε το μνημόνιο 1, έτσι απορρίπτουμε και αυτά που προεξοφλούνται πια για το πολύ χειρότερο μνημόνιο 2. Ο ελληνικός λαός ήδη ζει τη φτώχεια. Ήδη δεν βλέπει μπροστά του προοπτικές και βρίσκεται σε σοκ δικαιολογημένο. Και ο φόβος πολλές φορές οδηγεί σε απόγνωση. Και απόγνωση δεν είναι σύμβουλος καλός. Πρέπει να σας πω όμως ότι αν κάνουμε το άλμα στο κενό, τότε πάμε άμεσα σε μια ανεξέλεγκτη χρεοκοπία. Γι' αυτό και θέλω να αποφύγουμε το άλμα στον κρεμό σήμερα. Να κερδίσουμε χρόνο, να αποκαταστήσουμε την ομαλότητα και να πάμε αύριο σε εκλογές. Γι' αυτό σας καλώ να ψηφίσουμε σήμερα τη Νέα Δανειακή Συμφωνία. Γι' αυτό σας καλώ να ψηφίσουμε σήμερα τη Νέα Δανειακή Συμφωνία. Γι' αυτό σας καλώ να ψηφίσουμε σήμερα τη Νέα Δανειακή Συμφωνία. Πετρέλαιο δεν έχουμε, ή τουλάχιστον μέχρι τώρα δεν έχουμε βρει παρά ελάχιστα. Και ανακοινώνω σήμερα από τη Θεσσαλονίκη ότι η Ελλάδα ξεκινά έρευνες πετρελαίου και φυσικού αερίου στο Ιόνιο και στη Νότια Κρήτη. We economic hitmen really have been the ones responsible for creating this first truly global empire. And we work many different ways. But perhaps the most common is that we will identify a country that has resources our corporations covet, like oil, and then arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sister organizations. But the money never actually goes to the country. Instead, it goes to our big corporations to build infrastructure projects in that country, power plants, industrial parks, ports, things that benefit a few rich people in that country, in addition to our corporations, but really don't help the majority of the people at all. However, those people, the whole country is left holding a huge debt. It's such a big debt they can't repay it, and that's part of the plan, that they can't repay it. And so at some point, we economic hitmen go back to them and say, listen, you lost a lot of money, can't pay your debt, so sell your oil real cheap to our oil companies. To have their electric utility company privatized and their water and sewage system privatized and sold to U.S. corporations or other multinational corporations. So there was that whole mushrooming thing, and it's so typical of the way the IMF and the World Bank work, that you put a country in debt, it's such a big debt it can't pay it, and then you offer to refinance that debt and pay even more interest. And you demand this quid pro quo, which you call a conditionality or good governance, which means basically that they've got to sell off their resources, including many of their social services, their utility companies, their school systems sometimes, their penal systems, their insurance systems, to foreign corporations. Θα πάρουν ο ΟΤΕ, το ταχυδρομικό ταμιευτήριο, τα λιμάνια Πειραιά και Θεσσαλονίκης, η ΕΙΑΘ, ενώ θα ακολουθήσει και δεύτερο μεγαλύτερο κύμα. Μετά τον ΟΣΕ, για τον οποίο μιλούσαμε προηγουμένως, νέο μήνυμα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής προς την Αθήνα και για το μέλλον της ΔΕΗ. Η Κομισιόν καλεί τη χώρα μας να απελευθερώσει το 1/3 της ηλεκτρικής ενέργειας και να το παραχωρήσει σε ιδιώτες, ώστε να το παραχωρήσει σε ιδιώτες. Εγώ δεν θέλω να έχει το κράτος τίποτα. Μου να μην έχει τίποτα. Εγώ όποιος τίποτα θα έχω υπέρ. Σκεφτόμουν εχθές που έβλεπα ειδήσεις και σιγά σιγά άρχισα να φοβάμαι. Με έπιασε ένας πανικός.
Φοβήθηκα κανονικά. Και σκέφτηκα ότι αν το 1940, τότε που μας έκαναν ντου οι Ιταλοί, υπήρχε τηλεόραση, θα πολεμούσαμε. Θα είχαν βγει στα κανάλια όλοι αυτοί οι αναλυτές και θα λέγανε είναι τόσοι, έχουν τόσα κανόνια, έχουν τάγκ. Πού να πάμε εμείς ξεβράκωτοι τώρα και οι τσολιάδες, δεν θα πολεμούσαμε. Είναι ο φόβος της χρεοκοπίας και της εξόδου από το ευρώ. Όπως και να το ονομάσετε, αυτό θέλουμε να αποφύγουμε. Το να ξεφύγουν τα πράγματα από κάθε έλεγχο. Θα δημιουργούσε συνθήκες ανεξέλεγκτου οικονομικού χάους. Της ανεξέλεγκτης χρεοκοπίας. Και κοινωνικής έκρηξης. Πανικό και κατάρρευση. Θα δούμε αδυναμία πλήρης να πληρώσει το κράτος μισθούς και συντάξεις. Το κράτος θα δυνατούσε να πληρώσει μισθούς, συντάξεις. Αδυναμία να χρηματοδοτηθούν οι πλέον αναγκαίες υποδομές. Να καλύψει στοιχειώδεις λειτουργίες όπως τα νοσοκομεία και τα σχολεία. Σχολεία, νοσοκομεία, δρόμοι. Επιχειρήσεις θα έκλειναν μαζικά. Σημαίνει κλείσιμο χιλιάδων επιχειρήσεων. Με κλειδωμένα μαγαζιά. Η εισαγωγή βασικών αγαθών, όπως φάρμακα, πετρέλαιο και μηχανήματα, θα γινόταν προβληματική. Αδυναμία εισαγωγής στη χώρα βασικών αγαθών. Κρέας. Με άδεια ράφια. Χωρίς φάρμακα. Φάρμακα, πετρέλαιο. Χωρίς καύσιμα. Και με δελτίο στα τρόφιμα. Και της λαιλασίας που θα ακολουθήσει.